Είναι των ημερών η φράση αυτή. You play chicken. You play chicken. To play chicken. Chicken φυσικά είναι το κοτόπουλο, το ξέρουμε. Play, παίζω. Play chicken όμως σημαίνει να παίζω ένα επικίνδυνο παιχνίδι. Όπως λέμε εδώ. Φανταστείτε δύο αυτοκίνητα ή δύο αεροπλάνα, πλοία να κατευθύνονται με τη μέγιστη ταχύτητά τους το ένα προς το άλλο, μέχρι ένας από τους δύο πιλότους, οδηγούς, καπετάνιους ή οτιδήποτε να δειλιάσουν και να λοξοδρομήσουν ώστε να αποφευχθεί η σύγκρουση. Αυτός που θα λοξοδρομήσει πρώτος είναι αυτός ο οποίος θα είναι το κοτόπουλο. He will blink first. Blink. Ανοιγοκλίνω τα μάτια ή και για ένα φως που αναβοσβήνει. Blinker είναι το flash του αυτοκινήτου. Ας διαβάσουμε τα παραδείγματα λοιπόν. The US and the Soviet Union played chicken during the Cold War. He chickened out of the game when he started losing. The yellow traffic light is blinking, so you have to be careful. Your right blinker is broken. He was very scared, but he didn't blink. He is a chicken. He blinked first. He looked at the danger fearlessly. He never blinked. I'll be back in a blink. Και μην ξεχνάτε, γράφεστε συνδρομητές στο κανάλι μας για να μαθαίνετε κάθε φορά που βγάζουμε ένα καινούργιο βίντεο κλιπ. Κάντε επανάληψη και βελτιώστε την προφορά σας ακούγοντας τα βίντεο κλιπς που ήδη έχουμε στο κανάλι. Θα τα πούμε, γεια.